Η ιστορία με το λιμάνι του Πειραιά ξεκινάει από το 1966. Φοδιαστικές εταιρείες, με αποτέλεσμα να δίνεται ευκαιρία σε πολλούς ανθρώπους για δουλειά. Μεγάλωσα την οικογένειά μου από το λιμάνι του Πειραιά, δεν το αλλάζω με τίποτα. Ξέρετε ότι η Ελλάδα πέρασε μια δεκαετή κρίση. Πολλοί συνάδελφοι από άλλες συγγενείς μου απολύθηκαν από τις δουλειές τους. Όταν ένα παιδί θέλει να κάνει πρωταθλητισμό, αν ο γονείς δεν μπορεί να το υποστηρίξει οικονομικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Με την κόσκολα αυτά τελειώσαν. Οι παραδόσεις τους είναι υψηλό επίπεδο. 集团收购比拉斯港以后啊，我们呢是实现了比港的跨越式发展。 Και ήρθε κατευθείαν σε επαφή με τον πρόεδρο της εταιρείας μας. Και με έχει βοηθήσει απίστευτα πολύ σε αυτό το κομμάτι και μπορεί να μην το δείχνω ότι το εκτιμάω όλο αυτό, αλλά στην πραγματικότητα το εκτιμάω απίστευτα πολύ. It was a once in a lifetime opportunity, of course. Δύσκολα μπορείς να βρεις. Είμαι πολύ περήφανος για τη δουλειά που κάνω. My duty also is the future of the port. 我其实一直都很喜欢旅行，我的人生1/3的时间几乎都是在旅行上面。We have only one life, and we have to make it exciting. So, all that I wanted in this life to be exciting until the end. Santorini, la joya del mar Egeo. Millones de turistas la visitan cada año para disfrutar del impresionante panorama costero de la isla y de sus edificios blancos en lo alto de los acantilados. Many people think that Santorini is an island. Santorini is not an island, it's a phenomenon. What is Santorini? It's something that you will not find anywhere on Earth. What is Santorini today? It's the remains of a huge explosion that happened in the 16th century BC. And it's the remains of a big island and who created this beautiful, this spectacular landscape, the caldera. En el transcurso de la última década, más de 1 millón de turistas chinos han viajado a Santorini para conocer sus encantos. Chen Qian, una influencer china, es una de ellos. 我真的超级爱希腊，好吗，家人们？现在我已经拿到我的 passport， 你们就要去往上海了。终于到巴黎了，马上继续转去圣托里尼。太期待了，这一路的辛苦终于是个头。终于从悉尼到达了圣托里尼，跟随着我的镜头一起看一看吧。 我觉得呈现我的生活状态给大家，就让更多的人能够真的就是能够迈出自己脚步走出来，他们会发现这个世界很大很精彩。Como su industria clave, el turismo contribuye con 1/4 parte del PIB de Grecia, y China se ha convertido en una de sus fuentes de turistas de más rápido crecimiento. El escritor y empresario local Antonis Yordanoglu cree que un factor importante detrás de este aumento es el vínculo entre las dos antiguas civilizaciones. Chinese travelers have great respect about Greece. As Chinese believe that their civilization is the cornerstone of the Eastern civilization in all Asia, they do believe that Greece is the cornerstone of the Western civilization, and it is. They have major commons in philosophy. We have 2 statues there, Socrates and Confucius. This means this bonding, and this is where these cultures intersect. 在圣托里尼的行程马上就要结束了，美好的时光总是如此的短暂，让我们一起期待一下下一个旅程吧。 El próximo destino de Qianqian es Atenas, pero en lugar del vuelo de 1 hora, opta por un viaje de 6 horas en ferry.
Odiseas Elitis, poeta griego ganador del premio Nobel, escribió: si destruyes Grecia, verás que al final lo que queda es un olivo, un viñedo y un barco pesquero. Γιατί το πλοίο δεν είναι μόνο ένα μέσο μεταφοράς. Γύρω από το λιμάνι έχουν αναπτυχθεί εξαιτίας του λιμάνιου διάφορες επιχειρήσεις, όπως είναι αυτό της σύντησης, εστίασης, αλλά και άλλες ναυτιλιακές εταιρείες, εφοδιαστικές εταιρείες, με αποτέλεσμα να δίνεται ευκαιρία σε πολλούς ανθρώπους για δουλειά. Después de 6 horas, Xianxian llega al puerto de El Pireo. Situado a 10 kilómetros al suroeste de Atenas, El Pireo es el puerto más concurrido de Grecia, con un tráfico anual de 20 millones de pasajeros y unos 5 millones de contenedores estándar. En el siglo V a.C., los comerciantes escitas trajeron seda china a El Pireo, desde donde se transportaba para su venta en toda Grecia. En la carga y descarga, el ritmo del Pireo sigue siendo fuerte después de siglos de altibajos. Εγώ κυρίως, η δικιά μου εργασία είναι στον τομέα του ΣΕΜΠΟ, είμαι εναερίτης και είμαι υπεύθυνος για την φόρτωση και εκφόρτωση ενός καραβιού σε γενικές γραμμές. Pero trabajar en el puerto no es la única responsabilidad de Michalis. También es padre de una campeona mundial. Ονομάζομαι Μαρία Μιχαλακάκου, είμαι 17 χρονών, θα πάω τρίτη λυκείου, ασχολούμαι με το kickboxing 11 χρόνια. Είμαι παγκόσμια πρωταθλήτρια στην κατηγορία των μείων 56 κιλών. Είμαι πρώτη στη WACO στην ηλικία μου και παγκοσμίως στα μείων 56. Εδώ πάλι είναι φωτογραφίες από πρωταθλήματα. Η Μαρία πρωταθλήτρια Ελλάδος το 2019 εδώ. Πάλι πρωταθλήτρια Ελλάδος εδώ πάλι η Μαρία. Πρωταθλήτρια Ελλάδος πάλι εδώ η Μαρία. Εδώ πάλι πρωταθλήτρια. Michalis también fue practicante de kickboxing, que soñaba con obtener la gloria para su país. Cuando descubrió el talento de María, centró toda su atención en entrenarla. Pero formar a una campeona mundial no es una tarea fácil. Δεν είχαμε τη δυνατότητα. Η Μαρία, δυστυχώς, εδώ στην Ελλάδα, για να καταλάβετε, όταν ένα παιδί θέλει να κάνει πρωταθλητισμό, αν ο γονείς δεν μπορεί να το υποστηρίξει οικονομικά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Από διατροφές, προπονητές, γιατρούς, ταξίδια, διαμονές. Είναι το κόστος υπερβολικό. Buscó ayuda para mantener vivos los sueños de su hija y un día sus plegarias fueron respondidas. Και ήρθα κατευθείαν σε επαφή με τον πρόεδρο της εταιρείας μας. Και εκεί είχα άμεση ανταπόκριση και έτσι καταφέραμε με την οικονομική ενίσχυση που είχαμε η Μαρία όχι να λάβει μέρος στους αγώνες. Είμαστε σε ευτυχής θέση να φέρει και τα αποτελέσματα που ονειρευόμαστε, μπορούμε να πούμε. Το να λάβεις τώρα μέρος σε τέτοιες διοργανώσεις τόσο υψηλό επίπεδο για πρώτη φορά και να φέρνεις παγκόσμιο κύπελλο, παγκόσμιο πρωτάθλημα στην Ελλάδα, σε μια τόσο μικρή χώρα, είναι μεγάλο κατόρθωμα. Και πάμε, πιστεύω ότι οι πιο σημαντικές φωτογραφίες είναι εδώ. Η συγκεκριμένη είναι το 2022, όταν ξεκινήσαμε, παίρνουμε την πρόκριση από την Εθνική και παίξαμε στο παγκόσμιο κύπελλο και η Μαρία κατέκτησε την πρώτη θέση. María nunca había visto a su padre en el trabajo hasta que le mostramos un vídeo.
Πάντα κράνωσα. Είχα πάντα σαν πρότυπο τον μπαμπά σε αυτό το κομμάτι, ήθελα να γίνω σαν τον μπαμπά, να έχω πολλούς αγώνες, να κάνω πράγματα που εκείνος λόγω κάποιων πραγμάτων στη γενιά του τότε δεν μπόρεσε, όπως να βγει στο εξωτερικό, να τον κάνω περήφανο, όπως και πιστεύω το έχω καταφέρει και το έχω κάνει. Και με έχει βοηθήσει απίστευτα πολύ σε αυτό το κομμάτι και μπορεί να μην το δείχνω ότι το εκτιμάω όλο αυτό, αλλά στην πραγματικότητα το εκτιμάω απίστευτα πολύ και θέλω να πάω πολύ ψηλά σε όλο αυτό. Ειλικρινά με έχει συγκινήσει και είναι λίγο δύσκολο να... εγώ σαν γονιός, το μόνο που ήθελα να πω είναι ότι θα είμαι πάντα δίπλα της και ο βασικός σκοπός που πιστεύω και στους περισσότερους γονείς είναι να κάνουν τα παιδιά τους ευτυχισμένα. Αυτό προσπαθώ και θα το κάνω όσο μπορώ και όσο αντέχω, θα είμαι πάντα δίπλα της και θα την αγαπάω. Θα είμαι το στήριγμά της ό,τι με χρειαστεί. La familia primero. Es una tradición en el puerto de El Pireo. Muchos de los trabajadores aquí están haciendo el trabajo que su familia ha hecho durante generaciones. Η ιστορία με το λιμάνι του Πειραιά ξεκινάει από το 1966, που μπήκε ο πατέρας μου σαν ελεύθερος εργάτης στο λιμάνι του Πειραιά. Περάσαν δύσκολα χρόνια. Το λιμάνι δεν είχε καμία σχέση με το σημερινό λιμάνι που βλέπετε, είναι εύλογο, λόγω και της παλαιότητας. Βασilios siguió los pasos de su padre y se convirtió en trabajador portuario. Sin embargo, para 2009, al igual que muchos en Grecia, su familia se enfrentó a la crisis. Το 2009-2010 που άρχισε η οικονομική κρίση, τα πράγματα γενικά στην Ελλάδα με τα capital controls, δεν υπήρξαν ελλείψεις σε τρόφιμα, ήταν λίγο δύσκολα. Πολλοί συνάδελφοι από άλλες συγγενείς μου απολύθηκαν από τις δουλειές τους, δεν είχαν να πληρώσουν το ενοίκιό τους, πολύ δύσκολες καταστάσεις. Si un puerto no funciona correctamente, toda la cadena de suministros se ve afectada. George Ferouzis tiene un negocio de papelería con más de un siglo de antigüedad en Atenas. Δεν θα ξεχάσω μια φορά, φέρναμε Χριστουγεννιάτικα και το πλοίο έφυγε λόγω απεργίας του λιμανιού του Πειραιά και ξεφόρτωσε στη Μάλτα. Και μετά από καιρό παραλάβαμε, μετά την πρωτοχρονιά δηλαδή, Χριστουγεννιάτικα είδη που θα πρέπει να τα έχουμε παραλάβει από τον Οκτώβριο. En medio de la creciente oscuridad, una luz brillante se hizo presente. Πριν την Costco ήταν ότι οι παραδόσεις των εμπορευμάτων δεν ήταν ποιοτικές. Δηλαδή, βλέπαμε και ελλείψεις πολλές φορές. Με την Costco όλα αυτά τελειώσαμε. Οι παραδόσεις τους είναι υψηλό επίπεδο. En 2009, la empresa naviera china COSCO firmó un contrato de 35 años para operar 2 muelles en el puerto, lo cual marcó el renacimiento de este puerto milenario. Η COSCO έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχει ωφελήσει πολύ τις εισαγωγικές επιχειρήσεις στην Ελλάδα, όλες. Γιατί με τα έργα υποδομών που έκανε και από τη στιγμή που τώρα μπορεί να έρχονται μεγάλα πλοία που έχουν capacity 18.000 containers πάνω τους, ενώ τα παλιά χρόνια δεν μπορούσαν να έρθουν και πηγαίναν σε άλλα λιμάνια του κόσμου και κάναν μεταφορτώσεις σε μικρότερα πλοία, όπως καταλαβαίνετε, αυτό μόνο είναι 10 μέρες λιγότερος χρόνος ενός ταξιδιού από την Κίνα στην Ελλάδα. 在过去几年啊，尤其是我们中原海运集团收购比拉夫斯港以后啊，我们呢是实现了比港的跨越式发展。从集装箱码头的吞吐量来讲，现在呢我们已经稳居地中海领先集装箱大港的地位。这个相比我们2010年刚刚开始投资比莱夫斯港的时候啊，销量已经增长了5倍多。
Al principio, sin embargo, no todos estaban dispuestos a aceptar el cambio. 中国投资海外企业，尤其是欧洲企业，在这个经营过程中最大的一个问题，可能就是这个人员还有这企业文化建设的问题。很多员工啊，后来就跟我谈到，他们说，我们刚开始收购这个比港，接手比港的时候，他们就想，如果是比港被一个欧美企业收购，那就好了。Όσον αφορά μετά την επένδυση της Costco, που έγινε πριν λίγα χρόνια, θέλω να σας πω ότι ήμασταν λίγο αρνητικοί. Αλλά ερχόμενοι οι επενδυτές οι καινούργοι στο λιμάνι του Πειραιά, καταλάβαμε ότι δεν ήταν και τόσο εχθρικοί, κάθε άλλο ήταν και αρκετά φιλικοί, μπορώ να πω, και ευγενικοί και υπομονετικοί. Όσον αφορά τις αλλαγές στα εργασιακά, εντάξει, κάθε εργαζόμενος έχει την φιλοδοξία να ανέβει και λίγο παραπάνω και σε γνώσεις και χρηματικά και είμαστε ευχαριστημένοι. De los 5.000 empleados del puerto, solo 20 son chinos. Los griegos, al igual que los chinos, dan gran importancia a la familia y al legado. Es una tradición que se traspasa en el Pireo. Γιατί θέλω να σας πω εδώ ότι στο λιμάνι του Πειραιά δίνουν προτεραιότητα στα παιδιά των λιμενεργατών. Δηλαδή θέλουν να υπάρξει μία συνέχεια. Και η εμπειρία που έχουμε εμείς, μεταδίδοντάς την στα παιδιά, να είναι μία συνέχειά μας. Hace unos años, su hijo Atanasios se convirtió en conductor de grúas en el puerto. Σίγουρα πάντα θα θέλουμε το κάτι παραπάνω, αλλά ναι, είναι μια δουλειά ενδιαφέρον, με εξέλιξη, μαθαίνεις καινούργια πράγματα. Θεωρώ ότι ναι, για τους νέους, αλλά πάνω απ' όλα είναι το τι θέλει γενικά ο καθένας. Άντε, καλό μεσημέρι. Καλή ξεκούραση. Καλή δουλειά στο καλό. Μεγάλωσα την οικογένειά μου από το λιμάνι του Πειραιά, δεν το αλλάζω με τίποτα. Σαν το λιμάνι του Πειραιά δύσκολα μπορείς να βρεις. Είμαι πολύ περήφανος για τη δουλειά που κάνω. La exitosa transformación del puerto del Pireo ha fomentado una mayor cooperación entre China y Grecia. En 2016, Costco se convirtió en el principal accionista del puerto, adquiriendo el derecho a gestionar todos los muelles a lo largo de 43 kilómetros de costa. Patricia fue una de los primeros profesionales contratados por Costco después de la expansión de sus operaciones. Como empleada ejemplar, fue presentada al presidente chino Xi Jinping. I do remember that time. It was a great experience for me. It was a once-in-a-lifetime opportunity, of course, where I had to meet in person the President Xi Jinping. And of course, his visit made us and inspired us to continue the work we are doing here with more energy and more enthusiasm. Patricia es ahora subgerente en la terminal de automóviles. Behind us we can see the new terminal that is being constructed, and it will be completed in the next few months. This new car terminal is a big investment for us because it will double our capacity. Con miras al futuro, el puerto está intensificando su reclutamiento de jóvenes talentos. Sin embargo, conseguir un trabajo aquí no es fácil. Everyone knows PPA provides good career opportunities, so it's a hard place to apply for the work. When we publish one position, we received hundreds of CVs. I passed from 2 interviews. Yes. And in the second one, I was really anxious. This must be down with one of the interviews. No. At the time, I was taking the business trip in China. Yes. We give our employee the space to develop their career and utilize their capability to create value for our company.
So it's why our port could reach so fast development. And it's also the reason all of us are keeping the slim shape. We move fast, so we always lose weight. En 2018, Grecia se convirtió en el primer país de la Unión Europea en unirse a la iniciativa de la Franja y la Ruta. La medida fue un signo de su disposición a abrazar nuevas oportunidades de desarrollo. En el puerto de El Pireo, un fuerte viento está soplando para marcar el inicio de una nueva era comercial. Πίσω μου ακριβώς βλέπετε τη ζωή μου όλη, σε μία μικρογραφία. Είναι οι προβλήτες του εμπορικού λιμένα του Πειραιά.